Σίγουρα η ζωή είναι μικρή, αλλά όχι ότι δεν μπορείς να κάνεις πράγματα. Είναι στον τρόπο που βλέπεις τα πράγματα που συμβαίνουν και πώς τα ερμηνεύεις και τα μεταφράζεις. Δεν υπάρχει δικαιολογία ότι δεν προλαβαίνω να κάνω κάτι. Είναι και μετά θέμα επιλογών και προτεραιοτήτων. Άμα δεν προσπαθήσεις αρκετά, δεν γίνει τίποτα. Λοιπόν, εν τέλει, διακοπές είναι, βγαίνεις από τη ρουτίνα σου, να δημιουργείς νέες συνθήκες, νέες καταστάσεις, τις οποίες θα σου δίνει την ευκαιρία να ανακαλύψεις τον εαυτό σου. Είναι διακοπή από τη ρουτίνα σου και επιστροφή στη ζωή.